Τι μ' αρέσει. Όπα, και χορευτήκε, πετέχτηκε η πίτα. Κάτι γνωστές φυσιογνωμίες, χρόνια πολλά. Καλή Σαρακοστή, με υγεία. Χρόνια πολλά όλα. Για να παραταχτούμε λοιπόν, να δείξουμε το έθιμο, για να αρχίσουμε να πιάσουμε και τις πίτες σιγά σιγά. Λοιπόν, μα τι ωραία είστε εσείς, μαμά και κόρη, στα ίδια.